Κυρία Πρόεδρε, με όλο το σεβασμό, άκουσα ορισμένες συγκεκριμένες ερωτήσεις. Θέλω να είμαι πολύ σύντομος. Ναι, Μαρία. Εάν το εκλογικό σύστημα εξυπηρετεί ή δυσκολεύει τα πράγματα, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Θα σας πω όμως ότι εάν το Δημοτικό Συμβούλιο είχε κανονιστικές αρμοδιότητες και ιονί νομοθετικές, γιατί το Σύνταγμα σήμερα δεν επιτρέπει νομοθετικές, θα μπορούσε να έχει σύνθεση με εκλογικό σύστημα απλής αναλογικής. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, όπου υπάρχει εφαρμογή συστήματος απλής αναλογικής, το εκτελεστικό έργο υπάρχει σε άλλα συλλογικά όργανα που είναι απόλυτα προσανατολισμένα στην πλειοψηφούσα παράταξη ή μονοπρόσωπα. Στη δεύτερη ερώτηση, η ανεξαρτοποίηση, αν δίνει δυνατότητα κινητικότητας ή οδηγεί σε συναλλαγή, δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Η διάταξη, η οποία μάλιστα προβλέπει τον αντιδήμαρχο να προέρχεται από την παράταξή του με απόφαση της πλειοψηφίας παράταξής του, είναι βέβαιο ότι θα οδηγήσει σε ανεξαρτοποιήσεις μαζικές. Και θεωρούμε δεδομένο ότι θα υπάρξει αυτή η εξέλιξη, γιατί υπήρξαν και άλλου είδους εφαρμογές θεσμικών ρυθμίσεων στο παρελθόν στην αυτοδιοίκηση, παρόμοιες που οδηγήσαν σε συναλλαγές και κάτω από το τραπέζι συμφωνίες, όχι πολιτικές. Να συνεκτιμήσουμε το γεγονός ότι στην πρώτη Κυριακή κατά το εκλογικό σύστημα διαμορφώνει το Δημοτικό Συμβούλιο και στη δεύτερη Κυριακή τις εκλογές τις κάνει μόνος το Δήμαρχος. Δεν υπάρχει κανείς άλλος που να τρέχει. Ενώ δηλαδή δεν υπάρχει κανένα πολιτικό κριτήριο. Και έχουμε ένα μονοπρόσωπο όργανο το οποίο έχει μεγάλη πολιτική νομιμοποίηση, γιατί πηγαίνει σε δεύτερο γύρο και παίρνει 50% συν, αλλά είναι τελείως αποδυναμωμένος από εκτελεστικές δυνατότητες. Τελείως όμως. Ο νομοθέτης το διαπίστωσε αυτό και ήταν μια από τις αλλαγές τις οποίες υιοθέτησε, όταν άλλαξε τον αριθμό στην Οικονομική Επιτροπή και στην Ποιότητα Ζωής, αύξησε τον αριθμό και βάζει 3 εξοφίτσιο μέλη. Δηλαδή, το Δήμαρχο και 2 αντιδημάρχους που ορίζονται από την πλειοψηφία, για να μπορέσει να εξασφαλίσει τις δυνατότητες. Δώστε το εκτελεστικό έργο όλο στην Οικονομική Επιτροπή και στην Ποιότητα Ζωής. Να λυθεί το πρόβλημα της κυβερνησιμότητας. Από μόνο του αυτό δεν το λύνει το θέμα της κυβερνησιμότητας και της ευρυθμίας στη λειτουργία των Δήμων, γιατί αυτό είναι που θα οδηγήσει σε διάλυση του Δήμου και τις περιφέρειες. Απομένει να ρυθμιστεί και το θέμα όσον αφορά την ψήφιση τεχνικού προγράμματος και προϋπολογισμού. Λέει ο νόμος ότι θα πρέπει να υπάρξει συζήτηση έως και τεταρτοψήφιου κωδικού του προϋπολογισμού με τις αναλύσεις του. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι θα μπορεί κανείς να παίρνει απόφαση μετά από μήνες συζητήσεων και διαβουλεύσεων ή αλυσιτελών διαδικασιών σε κάποιο έργο το οποίο θα εκτελεστεί και δεν θα μπορεί να παίρνει απόφαση για τα υλικά τα οποία θα πρέπει να χρησιμοποιηθούν για να υλοποιηθεί το έργο. Πάμε σε αλαλούμ δηλαδή. Υπευλήθη ερώτηση εάν το άρθρο, εάν χρειάζονται, είπε η κυρία Θελερίτη, εάν χρειάζονται τροποποίηση στο Σύνταγμα για την εκχώρηση αρμοδιοτήτων. Η απάντηση είναι προφανώς όχι. Δεν χρειάζεται τροποποίηση το άρθρο 102 του Συντάγματος για την εκχώρηση αρμοδιοτήτων. Το λέει με σαφήνεια το άρθρο 102 και μάλιστα υποχρεώνει τον νομοθέτη να εξασφαλίζει και τους αντίστοιχους πόρους. Πού χρειάζεται συνταγματική τροποποίηση? Χρειάζεται εφόσον αναλάβουν οι Δήμοι νομοθετικές αρμοδιότητες και οι περιφέρειες και εφόσον αναλάβουν φορολογική εξουσία. Μόνο για αυτά, για καμία άλλη αρμοδιότητα. Όλες τις άλλες αρμοδιότητες θα πρέπει να τις εκχωρήσει. Εδώ το νομοσχέδιο δεν τα αγγίζει καθόλου αυτά. Εάν το Υπουργείο υιοθέτησε κάποιες προτάσεις, ναι, υιοθέτησε. Ποιες προτάσεις υιοθέτησε? Υιοθέτησε την κατάργηση του πρασίνου, τη μη υπαγωγή του πρασίνου σαν ανταποδοτικά. Δεν μπορούσε να εφαρμοστεί. Ήταν μια επιπλέον φορολογική επιβάρυνση στην ήδη εξασθενημένη φοροδοτική ικανότητα του τοπικού πληθυσμού. Γι' αυτό και άλλαξε, φαντάζομαι. Δεύτερον, άλλαξε την υπόθεση της μομφής. Ήταν μια αστεία διαδικασία. Έτσι, πρόβλεπε στα τριμελή συμβούλια οι δύο να υποβάλουν μομφή στον ένα και να τον αλλάζουν. Κάθε μέρα θα είχαμε μομφές. Κάθε μέρα θα είχαμε μομφές. Αυτό άλλαξε. Άλλαξε το κομμάτι της αργίας. Τι άλλαξε δηλαδή? Παραμένει η διάταξη όσο έχει σήμερα. Που είναι και αυτή προβληματική ως έναν βαθμό. Τι άλλο άλλαξε? Άλλαξε ο τρόπος εκλογής στην οικονομική και στην ποιότητα ζωής. Μα ήταν το παγκοσμίως καινοφανές, είχαν άρτιο αριθμό μελών. Πώς θα λειτουργούσε αυτό το όργανο? Το κάνατε περιττό. Σωστό είναι αυτό. Και άλλαξε ότι προσθέθηκε άλλο ένα μέρος για να μπορέσει να ληφθούν αποφάσεις. Η ερώτηση όσον αφορά τις χρηματοδοτήσεις. Προσέξτε. Είναι αλήθεια ότι γίνανε ορισμένα προγράμματα χρηματοδότησης τώρα με τη διαδικασία του Φιλοδήμου, τα οποία μάλιστα έχουν και σωστό αντικειμενικό τρόπο κατανομής όσον αφορά τους πόρους. Το κομμάτι όμως που έχει σχέση με το Ταμείο Παραδοτικών και Δανείων
υποθηκεύει το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων για πάρα πολλά χρόνια. Οφείλει λοιπόν η ελληνική πολιτεία να εξασφαλίσει πόρους για την επόμενη 20ετία για να μπορούν όσα προγράμματα δεν θα ενταχθούν μέσα σήμερα στα προγράμματα αυτά να χρηματοδοτηθούν. Γιατί η ζωή δεν σταματάει. Υπό την έννοια αυτή λοιπόν θα πρέπει να γίνει προσπάθεια εξέβρεσης νέων πόρων. Θα σας πω όμως κάτι το οποίο δεν έγινε. Δεν έγινε εκχώρηση ποσού, κύριε Υπουργέ, όπως είχατε δεσμευτεί πολιτικά να το κάνετε αυτό μαζί με τον κύριο Χαρίτση, όπως είχε γίνει τα προηγούμενα χρόνια με απόλυτο βαθμό επιτυχίας που έγινε από πλευράς της ΕΤΑ που ήταν η εταιρεία διαχείρισης. Εκχωρήθηκε ποσό από το ΕΣΠΑ στους Δήμους, έλυσε το πρόβλημα της πολιτικής εμπλοκής μαζί με τις περιφέρειες και υπήρξε διαδικασία αντικειμενικού τρόπου εντάξεως των έργων που αντιμετώπιζαν τα θέματα στις ελλείψεις χρημάτων για αντιμετώπιση των ζητημάτων τοπικής υποδομής. Μπορούν να γίνουν μετροπολιτικοί δήμοι χωρίς αναθεώρηση του συντάγματος? Η απάντηση είναι ναι. Εξαρτάται βέβαια ποια μορφή θα έχουν. Αν είναι σύνδεσμοι, μπορούν. Αν είναι συνενώσεις, μπορούν. Αν είναι άλλος βαθμός αυτοδιοίκησης, δεν μπορεί, γιατί το Σύνταγμα προβλέπει 2 βαθμούς. Αλλά όμως μπορούν. Η απάντηση είναι ότι μπορούν, γιατί το πρόβλημα δεν είναι ποιον θα φτιάξεις, είναι να λύσεις την άσκηση των αρμοδιοτήτων, να εξυπηρετήσεις τον πολίτη. Ναι, μπορούν. Εποπτεία διευκολύνεται κτλ. Υπάρχει μια σχετική επιπλοκή όσον αφορά τα εποπτικά όργανα. Το κακό όμως ποιο είναι? Ότι η γραφειοκρατία η οποία υπερδιωγγώνεται με το νομοσχέδιο και η διατήρηση των εποπτικών μηχανισμών που απαιτούν γραφειοκρατική εμπλοκή, παραδείγματος χάρη το παρατηρητήριο, και μου κάνει εντύπωση πώς το παρατηρητήριο το διατηρείται, ενώ προεκλογικά έχει δεσμευτεί ο ΣΥΡΙΖΑ να το καταργούσε. Όχι μόνο το διατηρείται, το ισχυροποιείται κιόλας με διαδικασίες στις οποίες οι Δήμοι δεν θα μπορέσουν να ανταποκριθούν. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι αν περιορίζονται οι ελεγκτικοί μηχανισμοί, αν διωγγώνεται η γραφειοκρατική υποχρέωση του εποπτευομένου οργάνου να αποδίδει λογαριασμό κάθε μέρα. Κάθε μέρα οι υπηρεσίες θα ασχολούνται μόνο με αυτό. Μόνο με αυτό. Προϋπολογισμό το είπα. Εμείς έχουμε πει ως ΚΕΔΕ ότι θα έπρεπε τουλάχιστον να υπάρχει ένα πλαφόν εισόδου. Δεν είναι λογικό, εάν ο λαός επιλέγει έναν εκπρόσωπό του να πιάνει το εκλογικό μέτρο? Είναι δυνατόν να μπαίνει στη Βουλή με 0,1%? Δηλαδή θα αναδείξουμε σε ιονί πολιτικούς εκβιαστές, στο πολιτικού στο ιονί, με την έννοια της εισαγωγής στο Δημοτικό Συμβούλιο ανά πάσα στιγμή. Στις δε τοπικές κοινότητες, προσέξτε, στις κοινότητες δηλαδή πάνω από 300 κατοίκους, ο τρόπος της έμεσης εκλογής αλλοιώνει πλήρως την ετυμηγορία του κόσμου. Είναι δυνατόν να βγαίνει από το δεύτερο συνδυασμό πρόεδρος όταν ο κόσμος θα έχει επιλέξει την α παράταξη με πλειοψηφία? Αυτό είναι ανήκουστο δηλαδή. Πιστεύω ότι πάσχει και συνταγματικά. Δεν ξέρω, εγώ θα ήθελα να δω την γνωμοδότηση της ΚΕΝΑ δηλαδή όσον αφορά το συνταγματικό παραδεκτό. Θα σας θυμίσω μόνο ότι στις διατάξεις όσον αφορά την υποχρεωτική υπαγωγή των πόρων μας στην Τράπεζα της Ελλάδος, η ΚΕΝΑ έχει εκδηλώσει εγγράφως την άποψή της και λέει ότι είναι εριδόμενο συνταγματικός η διάταξη αυτή. Πάω στο κομμάτι που έχει σχέση με την επανασύσταση των κοινοτήτων. Ο συνάδελφος από τη Λέσβο εξέφρασε την ικανοποίησή του. Θα σας πω ότι σφάλει. Το πρόβλημα στη Λέσβο και στους μεγάλους δήμους δεν είναι η έκταση. Το πρόβλημα είναι η γραφειοκρατία, η δημοσιονομική χειραγώγηση, η έλλειψη προσωπικού, η δυνατότητα του να μπορείς να αποφασίσεις και να εκτελέσεις τις αποφάσεις σου. Είναι λοιπόν τα μέτρα πολιτικής που λείπουν από την εφαρμογή της πολιτικής. Εκεί πάσχει το σύστημα. Και φυσικά ο λαός κάνει τις δικές του επιλογές. Οι νησιωτικοί δήμοι θα έπρεπε να αθωρακιστούν και να οπλιστούν με επιπλέον αρμοδιότητες και να γίνουν κυβερνήτες οι δήμαρχοι. Όπως είναι σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Όπως είναι η Σουηδία που έχει χιλιάδες νησιά, όπως έχει και η Ελλάδα. Δηλαδή γιατί εκεί μπορούν και εδώ δεν μπορούμε? Τι είναι καλύτεροι αυτοί από εμάς? Έχουν όμως ευχέρειες. Αυτά που αποφασίζει ο κόσμος και τα όργανα τους τα βάζουν σε άμεση εφαρμογή. Δεν πέραν σε 15.000 φίλτρα μέχρι να εξοντωθούν. Στο κομμάτι που έχει σχέση για τη δημοσκόπηση κάποιος ρώτησε και τελειώνω. Σας έχω φάει το χρόνο. Προσέξτε. Έχει γίνει τελευταία μια δημοσκόπηση, κυρία Πρόεδρε, από την εταιρεία ProRata για λογαριασμό της εφημερίδας των συντακτών. Λέει λοιπόν, 34% είναι κατά της απλής αναλογικής στην εφαρμογή στους Δήμους, 32% είναι υπέρ, 27% αδιάφοροι, δεν εκφράζουν άποψη, δεν τους ενδιαφέρει δηλαδή τι θα γίνει, και ένα 7% δεν ξέρουν, δεν απαντούν. Νομίζω ότι υπάρχει ακόμα χρόνος, δεν ξέρω σε αυτή τη διαδικασία, προφανώς δεν υπάρχει γιατί πάει για ψήφιση το νομοσχέδιο, αλλά αυτά τα οποία και ο κύριος Πρόεδρος και ο κύριος Πρόεδρος της ΕΝΠ εντόπισε και εμείς με τις παρατηρήσεις μας,
Θα πρέπει να τα ξαναδούμε στο εγγύς μέλλον για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε την κυβερνησιμότητα. Προσέξτε, η ζωή δυστυχώς δεν σταματάει με νομοθετικές ρυθμίσεις. Δεν σταματάει. Η ζωή, ειδικά στο τοπικό επίπεδο, γεννά και αναγεννά προβλήματα τα οποία επιβάλλεται να τελειώνουν κατευθείαν. Στο Κοινοβούλιο, το οποίο είναι ενιονή νομοθετικό σώμα, υπάρχει δυνατότητα της δεδηλωμένης. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει διαδικασία δηλαδή. Ένας Δήμος σε μια κυβερνησία, υπάρχουν παραδείγματα Δήμων που έχουν τεράστια προβλήματα να λαμβάνουν αποφάσεις στο Δημοτικό του Συμβούλιο, κρίνεται ποια είναι η κατάστασή τους, τι ελλείμματα έχουν συσσωρεύσει, τι υποχρεώσεις προς τρίτους στην αγορά, πόσες επιχειρήσεις έχουν καταστρέψει γιατί δεν μπορούν να λειτουργήσουν και πόσους εργαζόμενους έχουν αφήσει στον αέρα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Να το εφαρμόσουμε σε όλη τη χώρα, Θεός φυλάξει. Όπως είδατε, άφησα περιόριστο χρόνο, γιατί αυτή είναι η ουσία του διαλόγου και γι' αυτό επενέβην πριν, όχι για να κρίνω τις ερωτήσεις του κυρίου Πατούλη, αλλά ακριβώς για να τον οθήσω στο να μπει στις απαντήσεις των ερωτήσεων που είχαν υποβληθεί. Και γι' αυτό μίλησε επί 20 λεπτά ο κύριος Πατούλης και φυσικά έπρεπε να αφήσω να εξυπηρετήσω το διάλογο και να είναι ουσιαστική η συμμετοχή του, να μιλήσει ο άλλος εκπρόσωπος από την ΚΕΔΕ. Λοιπόν, να προχωρήσουμε τώρα στον κύριο